Δήμος μας, με την ιστορία και τα μνημεία που διαθέτει, είναι πόλος έλξης όλων των τουριστών. Η ώρα της αλλαγής έφτασε. Θέλω να συμβάλλω ενεργά στη βελτίωση της ποιότητας ζωής όλων μας. Το μέλλον των παιδιών μας είναι προτεραιότητά μου. Έχουμε ηθική υποχρέωση να βελτιώσουμε με κάθε τρόπο το υπόλοιπο της ζωής των ηλικιωμένων. Θέλω, ξέρω, μπορώ. Το μόνο που απομένει, σαν έμπρακτη απόδειξη, είναι η ψήφος σας την Κυριακή. Πάμε δυνατά με το όραμα δημιουργίας και το Δημήτρη Ορφανό.